Αυτό πάντως με τη θεία είναι φοβερό. Θυμάται τα πάντα, λέει, άμα θέλει. Βλέπει και τα χαρτιά, δεν είπε ο Μαθιόπουλος. Τι λες κι εσύ? Κάπου διάβασα ότι σε 20-30 χιλιάδες χρόνια, ξέρω εγώ, οι άνθρωποι δεν θα είμαστε όπως τώρα. Θα έχουμε εξελιχθεί. Και αυτό, λέει, που θα έχει εξελιχθεί πάνω απ' όλα θα είναι ο εγκέφαλός μας. Ο Μότσαρτ, ο Αϊνστάιν, ο Γκάτι, ξέρω εγώ, εκεί κάτω στην Ινδία. Αλλά όχι μόνο τέτοιες φίρμες και απλοί άνθρωποι. Αυτοί, λέει, είναι τα πρώτα δείγματα αυτής της ιστορίας. Οπότε λες δηλαδή ότι η θεία είναι τέτοια περίπτωση? Ιδέα δεν έχω. Εγώ λέω ότι διάβασα. Και δηλαδή υποτίθεται ότι μέχρι πού μπορεί να φτάσει ο άνθρωπος? Τι να μπορεί να κάνει? Ξέρω. Τα πάντα. Εμένα πάντως θα μ' άρεσε να διακτηνίζομαι έτσι.